Ήθελα να πω βασικά σε θέματα που αναφέρουν και οι συνάδελφοι της αστυνομίας του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΕΔ και θέματα που απασχολούν όλους μας. Ανέλησα... Συνάδελφε, αυτό που λέει. Για σας. Όχι, για σας δεν είναι. 5 λεπτά μόνο, τίποτα. Αναλύσατε όλες τις πολιτικές που όντως έχουν καταστρέφει τη ζωή μας. Αναφέρατε όλες στο σύνολό σας και ο συνάδελφος Τάσος Μανιάτης και ο συνάδελφος του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΕΔ και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Αστυνομικών τη λέξη ενότητα. Είναι πολύ σωστός όρος, αλλά δεν αναφέρεται κανένας ενότητα όλων μας εναντίον ποιον. Ο εχθρός φαντάζει αόρατος. Κάτι πήγε να πει ο πρόεδρος του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΕΔ, αλλά δεν το ολοκλήρωσε. Ενότητα λοιπόν εναντίον ποιον. Εναντίον των κυβερνήσεων. Είναι γνωστό ότι και αυτοί συμφέροντα εξυπηρετούν. Ενότητα με την έννοια ότι να ανατρέψουμε μια κυβέρνηση να έρθει μια άλλη και να ακολουθήσει την ίδια πολιτική που θα διονύσει τα προβλήματα. Ενότητα λοιπόν εναντίον αυτών τα συμφέροντα των οποίων εξυπηρετούν οι κυβερνήσεις και οι οποίοι ευθύνονται πραγματικά για το καλό μας. Και είναι αυτοί οι συνάδελφοι που σήμερα έχουν υποκλέψει και αυτά που διεκδικούμε μέσω των δικαστηρίων και αυτά που διεκδικούμε μέσα από τους αγώνες που έχουμε κάνει. Η ενωτική αγωνιστική στηροσβεστών αυτή την ενότητα την κάνει πράξη. Δεν την λέει μόνο στη θεωρία. Και έδωσε το παρόν σε όλους τους αγώνες εργαζομένων. Και σε τοπικό επίπεδο εδώ στα Γιάννα και σε αγώνες εν στόλων και στο ραδιομέτρο της ΣΕΡ και στους εργάτες της Καλλιβουργίας. Και σας είχαμε πει τότε συνάδελφοι ότι η νίκη αυτών των εργαζομένων θα είναι η νίκη όλων μας. Θα είστε αυτοί οι εργαζομένοι. Για αυτό θα είναι η νίκη. Αυτή λοιπόν συγγνώμη, είσαι τουλάχιστον απερίγραπτος. Τελειώνω σε ένα λεπτό. Αυτό θέλουμε να τονίσουμε σε κλίμα πραγματικής ενότητας, συνάδελφοι. Τη μαζική